Και πάλι μόνο στα χαράματα σε σκέφτομαι. Και πάλι μόνος μου σενάρια ονειρεύομαι. Αναρωτιέμαι πόσο δεν ξέρουνε, πόσο φοβούνται οι πληγωμένοι κι υποφέρουνε. Και κάθε λέξη μου απόψε είναι χαζή. Και κάθε σκέψη μου απόψε είσαι εσύ. Και ξέρεις κάτι, δεν πάει άλλο. Αυτό το γράφω ειλικρινά στις 6 το πρωί. Δακρύζω, καπνίζω. Προσπαθώ να μην κάνω ήχο τους γονείς, να μην ξυπνήσω κλασικά. Όπως και παλιά, μα καλά. Τι εποχές βρήκα να μου θυμίσω. Και το κακό είναι, είπα θα προχωρήσω. Και συνάντησα εσένα και την είδα μες στα μάτια σου. Η μόνη διαφορά, εσύ μου χαμογέλασες και με κάνες να ελπίζω. Τι να μιλήσω, εδώ σκεφτόμουν υπερβολικά τρόπους να μην φανεί πως κοκκινίζω. Κι αν είναι κάτι που με τρώει αυτή την ώρα, είναι το πόσο θέλω κάθε πτυχή σου να γνωρίσω. Τι να σ' αφήσω, μην πηγαίνεις σπίτι, όχι από τώρα, κάτσε λίγο ακόμα. Δεν ξέρεις πόσο καιρό είχα να την κρίσω. Ένα βλέμμα που να ανάβει τόσο εύκολα μια φλόγα.